Ωραία, παιδιά, ένα βίντεο, να κάνετε like, να κάνετε subscribe και like το κομμένο για όσοι ειδοποιήσεις. Πάμε στο βίντεο, Andreas Danger εδώ, πάμε στο βίντεο. Ωραία, θα πάρουμε εδώ πέρα από το σαπάκι ένα... Τι, όπα, τι, στα βλέπεις. Όχι, φυσικά όχι. Πάμε, κάτι καλό. Μυθικά, please. Όχι, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Εδώ πέρα. Δεν πειράζει. Στα blue guys. Αλλά εδώ πέρα θα πάμε. Εδώ πέρα εδώ. Εδώ δεν φτάνει. Ωραία. Πάμε επειδή είμαι καλός. Όχι, tournament να δούμε, όχι. Event του block dash. Να. Play. Πάμε. Το έχουμε παιδιά για block dash. Έχω και να παίξω. Γι' αυτό δεν έκανα και βιντεάκι. Έχω και να παίξω παιχνίδια. Φέσαι καιρό. Απλά χάσει λίγο να κάνω το... Δεν ξέρω αν βρήκα στο blue guys. Ευτυχώς. Για να φτάσουμε 20 subscribers. Πρέπει. Θα πείτε στους φίλους σας τα πάντα. Παιχνίδες να φτάσουμε 20 subscribers. Please, πρέπει. Παιδιά, please. Το θέλω. Please. Το έχουμε, εγώ πιστεύω. Πάμε. 20 subscribers το έχουμε. Και θα κάνω και βιντεάκια πολλά. Και μέσα στην ημέρα, 2-3. Έχω αρκετό χρόνο. Να ξέρετε. Και κανένα. Έχω lag, παιδιά, wifi. Να. Πάμε. Έλα ρε προ. Μόλις μου βολτυπήσατε. Ναι. Error. Είδε το. Η μεγαλύτερη καντίνια της account. Όχι η μεγαλύτερη καντίνια, αλλά μια καντίνια που έχω. Να ξαναδείξω για error, ξέρετε τι σημαίνει. Θα κάνετε αυτή. Ναι, απέζει τα blue guys ξανά, δεν ξαναπαίξω. Θα κάνω, έχω δώσει τα πάντα και δεν θα τη χάσω. Εντάξει μου. Ωραία. Τι. Ευτυχώς σώθηκε. Θα κάνω. Γιατί έγινε αυτή η καντίνια. Όχι ρε φίλε. Πάρε το. Νουμπάκο. Νουμπά. Ωραία. Blocks. Ωραία. No block dash. Όχι. Όχι. Ναι! Είδατε πως έζησα. Ωραία, πάμε για το επόμενο round. Είδατε πως έζησα στο τσακ. Ωραία, πάμε. Το έχουμε. Σε ώρα, απλά ξέρετε, το μπορεί να το κόβω. Σε μερικές στιγμές, να ξέρετε. Πάρε το, όχι. Έμπλεξα. Πάρε το. Ωραία παιδιά, κολπώ εδώ. Χαρίζω. Δεν το ξέρετε. Ωραία. Easy peasy. Qualified. Παιδιά, ξέρετε θα κερδίσω 100%. Μια κορονίτσα easy. Το έχουμε. Τελικό. Είδατε το μπλοκ είναι καλό, παιδιά. Βλέπετε κιόλας. Δεν σας φλεξάρω. Μην λέτε πως σας φλεξάρω. Απλά ξέρω που θα κερδίσω. Και
Και παιδιά, γράφτε το μου κάτι στα σχόλια αν θέλετε να παίξουμε ένα V1 με κάποιον από εσάς. Και αν θέλετε, γράφτε το μου κάτι στα σχόλια και θα σας πω εγώ πώς. Αν μου το γράψετε στο επόμενο βίντεο. Το πούμε. Εσείς γράφτε το όπως τώρα. Για να δούμε. Θέλετε να μπλοκτάσετε να με κερδίσετε. Δεν θα με κερδίσετε. Γι' αυτό ένα V1 είμαι πολλούς. Σήμερα. Δρακιά τι κάνει. Φοβάται. Εντάξει. Διασώθηκα. Όχι, δεν πήρα την κορώνα. Είδατε. Δεν πρέπει να κάνω έτσι. Δεν πρέπει να προσπαθείς να σε χτυπάω. Αυτή η μαλακιά μου γίνεται. Δεν το ξανακάνω. Αυτό το ήξερα. Όπα, δεν το ήξερα αυτό που προηγούμενος που έγινα. Οκ. Ωραία. Δεν πειράζει, δεν μπορώ. Ακόμα το better. Φαντάζεσαι να μου τη χαιρετιστάνει. Εγώ το πιστεύω. Ρετζετερίν. Ότι είσαι πλησπάνει. Ρετζετερίν. Φίλε. Τι γετάκια. Μη σας αδίνω, αλλά ναι. Παιδιά, αναγκαστικά δεν μπορώ να φρύρει μασέ. Το έχουμε και εδώ. Πάμε για μερικά σπινάκια. Τα σπινάκια, ξέρετε, είμαι πολύ τυχερός. Πολύ επειδή είμαι, δεν σας λέω, ξέρω και πάλι να ξέρετε. Το έχουμε κάτι Regiter Epic. Όχι, δεν το έχω καλά. Τέσσερα, οκ. Τι, είναι τι λένε. Δεν είχα. Ωραία, δεν κάνουμε αυτά τα τζεμάκια. Γράφτε το μου κάτω στο σχόλιο να τα κάνετε 105 gems ή να τα χρησιμοποιήσετε σε κουτάκια. Να ξέρετε. Αυτό είναι το βίντεο και γεια σας.